Μάλιστα. Επόμενο παιχνίδι. Στη Νέα Σμύρνη, Πανιώνιος υποδεχόταν τον Πας Γιάννενα. Διαιτητής σε αυτό το μάτς είναι ο κύριος Βοσκάκης. Αυτή τη φάση τη βάλαμε. Βλέπουμε εδώ ότι υπάρχει ένα φάουλ και ο διαιτητής λέει παίζεται. Με αποτέλεσμα το πλεονέκτημα που άφησε υπέρ του Πανιωνίου να γίνει μειονέκτημα. Και από τη σέντρα να βάλει τον γκολ την μπάλα. Την προηγούμενη εβδομάδα βάλαμε 7 ή 8 φάσεις με πλεονεκτήματα και είπαμε ότι το πλεονέκτημα εδώ παίρνει την μπάλα, κάνει και φάουλ, αφήνει, στη συνέχεια την παίρνει παίξει ο Πανιωνίου και κάνει πλεονέκτημα. Επειδή είδα το παιχνίδι, άκουσα και τον Γιάννη τον Καραλή που μετέδει το παιχνίδι σε άλλες δύο περιπτώσεις να επισημαίνει ας πούμε ότι κακώς άφηνε πλεονεκτήματα γιατί η μπάλα χανόταν άμεσα. Το πλεονέκτημα, το είπαμε, θα αφήνεται όταν όταν υπάρχει ομαδικό κέρδος, όχι ατομικό το ότι κράτησε ο παίκτης την μπάλα. Το αν θα είναι εύκολο να γίνει επίθεση, σε ποιο σημείο είναι. Εδώ έχουμε μπροστά μας άλλη μία ομάδα. Με αποτέλεσμα το πλεονέκτημα έγινε μειονέκτημα. Γιατί χάθηκε η μπάλα, έγινε σέντρα, έβαλε τον γκολ πας. Μάλιστα. Επόμενη φάση. Υπάρχει offside εδώ, στην ισοφάριση του Πανιωνίου, στη φάση όπου γυρνάει προς το κουδουλάκι ο Μπάλαμπαν την μπάλα. Εδώ θα δούμε ότι την ώρα που Κουμουρτζή σουτάρει αυτή τη στιγμή, ο μοναδικός παίχτης που καλύπτει τον παίχτη που είναι σε θέση offside του Πανιωνίου είναι ο παίχτης του Πάσου που είναι έξω από το γήπεδο. Δεν υπάρχουν δύο αμυντικοί λοιπόν, διότι ο τερματοφύλακας είναι πιο μπροστά από τον Μπάλαμπαν. Οι τροποποιήσεις τον φέρουν εκείνον να είναι στη γραμμή, είναι μόνο ένας αμυνόμενος τον καλύπτει, υπάρχει offside. Παίχτης που είναι απ' έξω, θεωρεί ο κανονισμός ότι παίζει κανονικά. Ότι είναι πάνω στη γραμμή. Μάλιστα. Αλλά δεν υπάρχει δεύτερος. Όχι, γιατί ο τερματοφύλακας είναι πιο μπροστά. Ο Σικαλιάς είναι πιο μπροστά. Και ο Μπάλαμπαν να είναι σε θέση offside. Μάλιστα. Δεν νομίζω πάντως ότι το πήρε πολλοί κόσμος χαμπάρι. Στη ροή του αγώνα δεν το πήραν πολλοί. Και εγώ δεν το πήρα στην αρχή, να πω την αλήθεια. Κάποια στιγμή όταν ξανά είδα τις φάσεις, πρόσεξα ότι κάτι δεν πήγαινε καλά και αυτό και το ξανακοίταξα. Για πάμε ακόμα. Άλλες δύο υποδείξεις για offside θα δούμε. Το offside εδώ του Σαϊτιώτη. Πρώτος βοηθός σε αυτό το παιχνίδι είναι ο κύριος Μποζατζίδης. Ο πρώτος εδώ το offside όμως είναι ο δεύτερος. Ο δεύτερος ο κύριος Λαζάρου. Δεν υπάρχει offside, δεν έχει καλή θέση, γι' αυτό και κάνει το λάθος. Από τη θέση που είναι πολύ πιο μπροστά. Από τη θέση που είναι τον βλέπει, νομίζει ότι έχει 100% είναι σωστός ότι υπάρχει offside. Ο κύριος Μποζατζίδη ήταν η προηγούμενη φάση με το Μπάλαμπαν. Ο οποίος είχε άλλες 6 περιπτώσεις offside ήταν σωστός, αλλά σε αυτή τη φάση του έφυγε μια δύσκολη φάση. Είναι μια δύσκολη φάση. Πάμε να δούμε και το offside στο Γιαννόφ. Την επόμενη και τελευταία από αυτό το παιχνίδι. Πάλι φάση του κύριου Λαζάρου εδώ. Εντάξει, το ότι μπήκε γκολ δεν λέει τίποτα γιατί βλέπουμε τον τερματοφύλακα δεν αντιδρά. Δεν υπάρχει offside, αν και έχει πολύ καλή θέση αυτή τη στιγμή ο κύριος Λαζάρου. Και αυτός πρώτο του παιχνίδι είναι. Ας ευχηθούμε στη συνέχεια να είναι πολύ πολύ καλύτερος. Ναι. Να το ευχηθούμε σε όλους. Σε όλους. Αλλά βλέπουμε ότι από τα πρώτα τους παιχνίδια, στο πρώτο τους κιόλας παιχνίδι, τα λάθη είναι σημαντικά. Κοίταξε, τα λάθη είπαμε πάντα θα γίνουν. Και στο offside έχω την απορία. Φαντάζομαι ότι το ξέρουν οι βοήθοι. Δεν γίνεται να το ξέρουμε όλοι οι υπόλοιποι. Αυτό το πλεονέκτημα είναι υπέρ του επιτιθέμενου. Όταν έχεις αμφιβολία, το αφήνεις να μπει. Μα όταν δεν έχεις αμφιβολία και παρά τα αυτά αποδεικνύει ο φακός ότι ο επιτιθέμενος δεν είναι offside και εσύ δεν είχες καν αμφιβολία και το σήκωσες offside, είναι διπλό λάθος. Σίγουρα. Δεν είναι. Είναι.